Καλώς ήρθατε στον πλανήτη Delarte. Εδώ θα βρείτε χειροποίητα καλλιτεχνικά κοσμήματα που διακρίνονται για την υψηλή αισθητική, την πρωτοτυπία τους, την ποιότητα κατασκευής και την προσιτή τιμή τους. Η Delarte δημιουργήθηκε από δύο Έλληνες σχεδιαστές, την Ελένη Παράβα και τον Ηλία Φραγκάκη. Τις δημιουργίες τους μπορείτε να τις βρείτε σε επιλεγμένα καταστήματα σε όλη την Ελλάδα αλλά και την Ευρώπη. Τα υλικά είναι ασήμι, χρυσός, ορύχαλκος και ημιπολίτιμες πέτρες. Ολόκληρη την ανοιξιάτικη και καλοκαιρινή κολεξιόν μπορείτε να τη βρείτε στο κεντρικό κατάστημα Εργαστήριο στην Αθήνα που βρίσκεται Ιουλιανού 56. Τηλέφωνο 210 8239 483 και στην ηλεκτρονική διεύθυνση www.delartejewel.eu. Left him crying next to the chapel.